Γεια σας. Σήμερα θα παίξω το Payday The Haste. Έχει βγει και το Payday 2. Το Payday 2 είναι πιο ωραίο από το The Haste. Ε, θα παίξουμε ένα online No Mercy, Panic Room. Θα παίξουμε το Panic Room. Σε αυτό το παιχνίδι μπορείς να ξεκλειδώσεις όπλα ανάλογα με τα achievement ή το level που είσαι. Για παράδειγμα, εγώ στα pistol έχω το Bronco 44 Revolver και το Buy 9S Pistol. Προτιμώ το Revolver και έχω δύο στα primary που είναι τα πολυβόλα, τα αυτόματα, οι καραμπίνες και όλα αυτά. Έχω το AMCAR 4 Carbine που άμα παίζετε Crossfire είναι το Mi 4α1 και το Rainback Shotgun. Στα secondary έχω ένα άλλο shotgun και στα deployable έχεις το ammo bag όπου οι συμπαίκτες σου μπορούν να πάρουν ammo, έχεις το trip mine που είναι νάρκες και έχεις το doctor bag που παίρνουν οι αλάι σου τέτοιο health, κάνουν regeneration το health. Εδώ πέρα έχει διάφορα equipment. Εγώ ξεκινάω με extra start ammo και πάμε. Αυτά εδώ πέρα πρέπει να φτάσει στο 100%. Όπως βλέπετε έχει 89 second. Πρέπει να τα προστατεύουμε. Μπορείς να πάρεις hostage τους ανθρώπους για να τους ανταλλάξεις με τους συμμάχους όταν πεθάνουν. Και καλά, όταν πεθάνουν οι συμμαχοί σου πάνε φυλακή. Όταν πεθάνει ένα ally σου μπορείς να το κάνεις, να τον αναστήσεις. Αυτή τη στιγμή βοηθάω το teammate. Οκ. Μισό λεπτό να φτιάξω λίγο το μικρόφωνο. Εντάξει. Αυτά τα show χαλάνε. Πρέπει να τα φτιάξεις. Εδώ πέρα μα κίνδυνο τη ζωή μου. Πήγα να βοηθήσω το συμπαίχτη μου. Πάνω τα show τι κάνουν, πώς τα πάνε. Άμα είναι καλά. Okay. Τώρα πρέπει να πάμε στο The Roof να πάρουμε κάτι C4. Τσάβα περίμενα τόση ώρα. Από την άλλη μεριά ρε.
Οκ, σε αυτό το παιχνίδι υπάρχουν διάφορα special unit, ε, οι αντίπαλοι, οι bats και καλά. Είναι η sniper, είναι ένας mat, ξέρω εγώ, με shield και τρώει damage μόνο από πίσω άμα πας. Ε, είναι ο taser που σου σκάει stun και δεν μπορείς να κουνηθείς. Να θυμηθώ κάποιος άλλος. Είναι, είναι και ένα unit το οποίο μπορείς να το σκοτώσεις μόνο άμα το χτυπήσεις στο κράνος. Αυτός πιστεύω ότι είναι ο πιο δύσκολος. Ναι, αυτή νομίζω ότι είναι. Κοίτα που τα πέταξε, βρε. Τώρα να βάλουμε τα C4 ώστε να πάρουμε το panic room. Πρέπει να βάλω πουθενά άλλο εδώ. Okay. Θα πάρω λίγο health. Πάμε. Έλα τώρα. Από πού μπρε με χτυπάτε? Πού είστε μπρε? Πιάστηκα εχμάλωτος γιατί οι συμπαίκτες μου δεν ήρθαν στην κατάλληλη ώρα ώστε να με κάνουν heal. Τώρα περιμένω να κάνει το respawn. Μάλλον θα τη βγάλουμε την πίστα. Το βλέπω. Έλα βρε χρυσό μου μικρόφωνο, κάνε τη δουλειά σου για την οποία σε πήρα. Κοίτα. Έλα βρε μικρόφωνο. Εδώ πέρα ελπίζω να είναι καλά και να μ' ακούτε. Έλα.
Έλα, χρυσό μου respawn. Οκ, σε 36. Πάω μέσα, μπαίνω μέσα. Α, δεν σας είπα ότι ανάλογα με το level ή τα achievement που ξεκλειδώσετε, ξεκλειδώνετε και μάσκες. Και ανάλογα και τι level είστε, για τον κάθε παίχτη. Είναι 4, νομίζω είναι ο Hoxton, ο Chains, δεν σου τους άλλους δύο. Οκ, μπαίνω σε... Μπήκα. Δεν ξέρω αν ακούτε αυτή την επική μουσική. Αλλά είναι απλά γαμάτι. Είναι απλά επική. Τώρα θέλω να καθαρίσω το sniper. Ή απλά να πάω να καμπυρώσω. Έλα, ψοφάτε παιδιά, ψοφάτε. Sniper κάνε. Τι τώρα έκανα. Αλλά fast. Αλλά cover me motherfuckers. Nice. Τι πολύ ζημιά τι κάνει η sniper αυτή τη στιγμή. Θα βοηθήσει κάποιος. Πάρω λίγο health. Σκατά, έχω αγχωθεί. Όχι, πέρασαν φωτάκια. Δεν έχει. Έχει πράσινα φωτάκια. Άμα του σνάιπερ. Πρώτος μισός αυτός ο μαλάκης. Νάτσο αυτό που σας έλεγα με το κράνος. Το χρυσό μου. No problem.
Ποδιά του. Λάκα, σε βρήκα. Αυτός είναι ο Taser. Μπάσταρδος. Καρκίνος απλά να πεθάνει. Οκ, απλά καμπερώνουμε εδώ και ποιος περάσει. Γιατί κάθομαι μόνος μου, γαμώ το γαμώ το κέρατό μου. Come on, please help me. Βοήθαμε. Έλα γαμώ το Χριστό σου. Μπάσταρδε. Anyway, κοιτάξτε, το βίντεο σταμάτησα να το κάνω record λόγω προβλημάτων και μετά θα σε εξηγήσω τι γίνεται. Οι σύμμαχοι μου άρχισαν να ψοφάνε σαν τις μύγες, να πέφτουν σαν τις μύγες και το χάσαμε το game. Θα κάνω και άλλα βιντεάκια Payday the Haste στο μέλλον. Ως τότε, τα λέμε.